Ίσως έχεις ακούσει τον όρο συναισθηματική νοημοσύνη από τον Daniel Goleman, ο οποίος έβγαλε το αντίστοιχο και πολύ διάσημο βιβλίο. Ωστόσο, οι έρευνες πάνω στη συναισθηματική νοημοσύνη, από ό,τι διάβασα και από τη μελέτη που έκανα, υπάρχουν εδώ και 30 χρόνια. Και ο λόγος είναι γιατί οι επιστήμονες προσπαθούσαν να καταλάβουν τι δημιουργεί επιτυχία και ταυτόχρονα απόδοση σε διάφορους τομείς. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα συζητήσουμε γιατί η συναισθηματική νοημοσύνη είναι μια τόσο εξαιρετικά χρήσιμη ικανότητα. Πάμε! Η συναισθηματική νοημοσύνη είναι πάρα πολύ σημαντική. Ωστόσο, αν θέλεις τη δική μου άποψη, αν δεν δουλέψεις σαν σκύλος σωστά και στοχευμένα, τότε κανένα αποτέλεσμα δεν πρόκειται να έρθει. Ωστόσο, αυτά θα τα πούμε σε άλλο βίντεο μελλοντικά. Αυτό που θέλω τώρα να φανταστείς και για να κατανοήσεις καλύτερα τη συναισθηματική νοημοσύνη είναι ότι θέλω να φανταστείς δύο άτομα. Και τα δύο άτομα έχουν απίστευτη γνώση και είναι πάρα πολύ έξυπνα. Ωστόσο, το ένα είναι ρομπότ και το άλλο είναι ένας χαρισματικός άνθρωπος στην επικοινωνία. Όπως καταλαβαίνεις, η κύρια διαφορά τους έχει να κάνει με την κατανόηση των συναισθημάτων. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στους περισσότερους τομείς της ζωής μας η επιτυχία στηρίζεται στην σχέση που έχουμε με τους άλλους. Και οι σχέσεις που δημιουργούνται με τους άλλους ανθρώπους έχουν έναν κοινό παρανομαστή, ο οποίος είναι πολύ σημαντικός. Και αυτός είναι τα συναισθήματα. Ένας από τους πιο απλούς ορισμούς που θα μπορούσα να περιγράψω τη συναισθηματική νοημοσύνη είναι η ικανότητα να αναγνωρίζεις τα δικά σου συναισθήματα των άλλων και να διαχειρίζεσαι τη συγκεκριμένη γνώση ανάλογα, ώστε να μπορείς να χτίζεις καλύτερη σχέση με τον εαυτό σου και με τους άλλους. Τα συναισθήματα είναι καθοριστικός παράγοντας και κυρίως φανερώνονται από τη γλώσσα σώματός μας. Βέβαια, υπάρχουν 4 πυλώνες που για εμένα είναι οι πιο σημαντικοί και χαρακτηρίζουν τη συναισθηματική νοημοσύνη. Πάμε να τους δούμε έναν προς έναν. Οι 4 από τους σημαντικότερους πυλώνες της συναισθηματικής νοημοσύνης είναι ο πρώτος, η ικανότητα να αναγνωρίζεις τα συναισθήματά σου. Δεν μετράει μόνο να αντιδράμε στα συναισθήματά μας. Τι θέλω να πω με αυτό? Όταν έχουμε ένα συναίσθημα, ανάλογα με το συναίσθημα, αν είναι θετικό ή αρνητικό, αρχίζουν και δημιουργούνται συνήθειες αντιδράσεων. Αν για παράδειγμα κάποιος εκνευριστεί, επιτόπου θα πάει και θα καπνίσει. Προσπαθεί να ξεφύγει από το συγκεκριμένο συναίσθημα με μία συμπεριφορά. Ο τρόπος λοιπόν που αναγνωρίζουμε τα συναισθήματά μας, αλλά και το πόσο γρήγορα το κάνουμε, είναι ένα σημάδι συναισθηματικής νοημοσύνης. Ο δεύτερος πυλώνας είναι η ικανότητα να διαχειρίζεσαι τα συναισθήματά σου. Όταν έχεις την ικανότητα να τα αναγνωρίζεις, τότε προφανώς αποκτάς και την δυνατότητα να τα διαχειριστείς καλύτερα. Και αυτό γιατί, αποκτώντας επίγνωση των συναισθημάτων σου, αρχίζεις και πηγαίνεις ένα επίπεδο παραπέρα. Δηλαδή, αρχίζεις και αναγνωρίζεις τις σκέψεις που σου δημιούργησαν τα συγκεκριμένα συναισθήματα. Και όταν γνωρίζεις τις σκέψεις, τότε μπορείς να δουλέψεις καλύτερα με αυτές, έτσι ώστε να διαχειριστείς τις αντιδράσεις που έχεις ή το πώς προβάλλεις τα διάφορα συναισθήματα που έχεις ανά πάσα στιγμή. Ο τρίτος πυλώνας συναισθηματικής νοημοσύνης είναι η ικανότητα να διαβάζεις τους άλλους ή κυρίως να διαβάζεις τα συναισθήματα των άλλων. Όταν εσύ ο ίδιος αισθάνεσαι καλά, έχεις και μεγαλύτερη ψυχραιμία στο να μπορέσεις να διαβάσεις καλύτερα τους άλλους. Συνήθως εμπλέκουμε την συναισθηματική νοημοσύνη με κάποιον ο οποίος είναι κοινωνικά απίστευτος, με κάποιον ο οποίος έχει σούπερ αυτοπεποίθηση. Η κοινωνικότητα δεν είναι ένα απόλυτο συνώνυμο της συναισθηματικής νοημοσύνης. Όμως το να μπορούμε να διαβάζουμε τους άλλους σημαίνει ότι, όπως ανέφερα και πριν, τα συναισθήματα φανερώνονται μέσω της γλώσσας σώματος. Σημαίνει να μπορούμε να αναγνωρίζουμε πώς αισθάνονται οι άλλοι και να διαχειριζόμαστε και εκείνους αλλά και την κατάσταση αναλόγως. Ο τέταρτος και τελευταίος πυλώνας της συναισθηματικής νοημοσύνης είναι η ικανότητα να διαχειρίζεσαι τις σχέσεις σου. Όταν μπορείς να έχεις καλύτερη επίγνωση των δικών σου συναισθημάτων αλλά και των άλλων, τότε χρησιμοποιείς τη συγκεκριμένη γνώση προς όφελος και των δύο πλευρών. Μπορείς δηλαδή να βελτιώσεις τις σχέσεις σου. Γιατί όταν εσύ έχεις επίγνωση των συναισθημάτων σου, τότε μπορείς να βελτιώσεις τον τρόπο που τα εκφράζεις. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά να είμαι θυμωμένος και να αρχίζω να ουρλιάζω σε κάποιον γιατί με αυτόν τον τρόπο προσπαθώ να το εκφράσω
Και υπάρχει διαφορά στο να είμαι θυμωμένος και να λέω στον άλλον: ξέρεις κάτι, αυτό που κάνεις με εκνευρίζει γι' αυτόν και γι' αυτόν τον λόγο. Η επικοινωνία επιτόπου πηγαίνει ένα επίπεδο παραπάνω. Και αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο για τις ανθρώπινες σχέσεις. Η συναισθηματική νοημοσύνη μπορεί να επηρεάζει πάρα πολλές πτυχές και τομείς της ζωής μας. Κάποιους από τους σημαντικότερους είναι η διαχείριση του θυμού, ηγετικές ικανότητες, αποφασιστικότητα, η δυνατότητα να εμπνέουμε τους άλλους, αναβλητικότητα, αρνητικές σκέψεις. Προσωπικά για εμένα, αν θες τη γνώμη μου, είναι ότι η συναισθηματική νοημοσύνη έχει να κάνει με το πώς αποφασίζουμε να εκφράσουμε τις προθέσεις μας και τις ανάγκες μας. Με τρόπο που δεν πληγώνει ή καταπιέζει εμάς, αλλά κυρίως και τους άλλους. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως αναφέραμε βέβαια, η συναισθηματική νοημοσύνη είναι μια ικανότητα, την οποία αν έχεις όρεξη, μεράκι και πάθος, μπορείς να την αναπτύξεις σε οποιοδήποτε επίπεδο θέλεις. Γιατί έτσι γίνεται με όλες τις ικανότητες. Βέβαια, κάποιοι άλλοι άνθρωποι μπορεί να είναι καλοί στον πρώτο πυλώνα που αναφέραμε πριν, ενώ μπορεί να υστερούν στον δεύτερο ή στον τρίτο. Όπως και να έχει, όταν αποκτάς την δυνατότητα να έχεις επίγνωση των συναισθημάτων σου και των σκέψεων που τις προκαλούν, τότε μπορείς να δουλέψεις με αυτές απλά καταγράφοντάς τις. Και μόνο καταγράφοντας, αρχίζεις και αποκτάς ένα ξεκάθαρο πλάνο για το πώς μπορείς να δουλέψεις την επικοινωνία με τον εαυτό σου, αλλά και με τους άλλους. Αν έχεις να προσφέρεις περισσότερες πληροφορίες για τη συναισθηματική νοημοσύνη, τότε περιμένω τα σχόλιά σου, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα πολύ καλό ζήτημα όσον αφορά για τις επικοινωνιακές δεξιότητες. Ωστόσο, αν θέλεις στο μέλλον να λαμβάνεις πληροφορίες και να βλέπεις βίντεο για εξέλιξη των επικοινωνιακών μας δεξιοτήτων, τότε κάνεις subscribe στο κανάλι μας, γιατί ακόμα καλύτερα βίντεο έρχονται. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε γιατί η συναισθηματική νοημοσύνη είναι μια τόσο εξαιρετικά χρήσιμη ικανότητα. Να είσαι καλά!